την οικογένεια, Παναγία μου, πάψε βλάκα. Πού πήγε το μικρό μου ρε παιδιά? Ρε κατέβατα τώρα. Ω Παναγία μου, σκοτώθηκα. Όψω κόνια μέσα, λόρδα. Στίβουλ, στίβουλ, στίβουλ. Στίβουλ, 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 στίβουλ. Μερσί, μανιέστρο. Μερσί, τη μητούλα σου ντουρσί. Αύριο σου δίνω ψηλά, γιατί σήμερα δεν έχω ούτε πεντάρα. Λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Απόψε η παραστασούλα μας θα σας διασκεδάσει με το έργο «Ο Καραγιώζης δάσκαλος». Για να πω μέσα να φωνάξω και τα παιδιά μου. Λοιπόν, για να ξέρετε, αυτή η φιγούρα είναι μικρή, δεν φταίω από εκεί, που την έφτιαξα εγώ ο Τάσος την έφτιαξε, γιατί θέλει να κάνει και μια φιγούρα δικιά του στο βίντεο. Λοιπόν, αν σας άρεσε η φιγούρα μας, θα γράψετε σχόλια. Από μένα γεια σας, πάντα φωτάξω το κολλητήρια μου, σκοτώθηκα. Για όλος ο λαός, το ξυπόλυτο τάγμα, προσχή! Με το παράγγελμα που θα δώσω όλοι να βγάλετε το αριστερό, το μέτι, το πόδι βλάκα. Ζυγηθείτε καλά, ζυγηθείτε σωστά, δώστε τη ζυγαριά πάλι είναι βλάκα. Βάλω τα καταπονάδα, έλε λεμονέδε, θέλω κοκα... Πάρε κοκακόλα βλάκα, είσαι λίγο εδώ. Λοιπόν, εμπρός, ένα, δύο, ένα. Ένα, δύο, ένα. Ένα, δύο, το και κόσι, το ξέρω, πάψε βλάκα. Σάρ. Βακτηροί. Γεια σου μπεβέκο μου, κάτι ρουλί, πάψε βλάκα. Ένα, δύο, ένα. Μόλις πω alt, όλοι θα σταματήσετε. Άντρες, alt, 1, 2, 3, μπράβο. Σταματήστε, Κιτς. Τρομάξαμε να συνοηθούμε. Δεν μου λέτε βρε παιδιά, τώρα που ξεκίνησαν τα σχολεία. Μάθετε, κάνετε, τώρα που ξεκίνησαν τα σχολεία, πώς θα τα περνάτε. Εγώ πατέρα μου θα διαβάζω, θα κάνω τα μαθήματά μου, θα πηγαίνω αγγλικά, θα πηγαίνω γαλλικά, αυτά. Εσύ ο μεσαίος, εγώ θα παίζω ποδόσφαιρο με τους φίλους μου, πάψε πλάκα. Εσύ μικρά μου, εγώ θα κοιτάω τη γυναίκα μου. Γυναίκα ρε, ναι. Έχω βρει γυναίκα. Σε ποια, στην τάξη ρε. Πώς τη λένε, Κατερίνα. Βρε από εδώ ρε. Θα παντρευτούμε ρε σε 3 χρόνια. Σε 3 χρόνια ρε. Θα με 6,5 χρονών. Τώρα πόσο είσαι. 3 βρε βλάκα, δεν ξέρεις πόσο χρονών είσαι. Είσαι 5,5 βρε. Το ξέχασα. Λοιπόν, 8 χρόνια θα παντρευτείς ρε, πας καλά. Εγώ ήδη έχω παντρευτεί ρε βλάκα. Που δεν παντρεύτηκες κοπρίτη εσύ. Εγώ παντρεύτηκα τη γιαγιά μου. Τη μάνα μου ρε. Χωρίς να με ρωτήσεις. Γιατί όταν παντρεύτηκε η γιαγιά μου με ρώτησες, πάψε μπουμπούνα. Για πες μου παιδί μου κολλητήρι, μάλιστα καλέ πατέρα. Τι παράσταση θα μπορούσαμε απόψε. Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Απόψε η παραστασούλα μας θα σας διασκεδάσει με το έργο «Ο Καραγιώζης δάσκαλος». Σκορπιός. Εγώ. Εσύ. Εγώ τι να πω. Το κακό στον καιρό, να δεν είσαι πεθερό. Πάψε βλάκα. Το μένει του θεραβό, πάψε βρε. Στην όρια που είναι πλάκα. Ξύπνα
να βρε. Στην ωρία από εδώ. Μισή. Γιατί κοιμήθηκες? Ρε παιδάκι με κουράστηκα. Τι παράσταση έχουμε σήμερα, παιδί μου, για να το ακούσω καθαρά. Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Τρομάξαμε να το πούμε. Σήμερα, απόψε, τι απόψε βρε, σήμερα λέμε κανονικά. Απόψε, το έργο μας, συγγνώμη παιδιά γι' αυτό, μπορεί να το κάνει και άλλες φορές, θα είναι ο Καραγιώζης, ο πατέρας μου, δάσκαλος, μπράβο. Σταμάτα να λες τον κύριο τώρα. Σταμάτα να λες τώρα ότι λέω. Βρε περάστε μέσα γρήγορα. Έχει την ωρία από εδώ. Με κάνει τερζίλι στον κόσμο. Να. Έρχεται ο Χατζηδάρης να του το πω. Συγγνώμη παιδάκι γι' αυτό πάλι. Γιατί κάτι έχει πάθει. Μου στέλνουν μηνύματα για τους YouTubers. Λοιπόν, πάω μέσα να χορέψω και με το Χατζηδάρη να ετοιμασώ. Να γίνει σκοτώθηκα. Για βάλτε μανέστρο μια μουσική να το χορέψω με το Χατζηδάρη. Πάμε. Allariei. Si vedrà. Στην ώρα και κλεφτούδικα. Μου κάνει υπηρεσία στον κόσμο Καραγιώη. Αχ Παναγία μου, τα κοκαλά μου. Τι έπαθε ρε Χατζηδάρη? Βρε, ο Βλάχος. Τι έκανε ο Μπαρμπαγιώργος? Μας βάρεσε βρε. Τι έγινε? Γιατί κλαις? Όχι, δεν κλαίω. Τότε είδες πως μας βάρει, σιγά το ξύλο. Δεν το έχει συνηθίσει τόσες φορές που μας βαράει. Όχι, δεν το έχει συνηθίσει. Γιατί πόσο καιρό είσαι στο Μπερντερέ? Πολλά χρόνια, 200 χρόνια παραπάνω. Τώρα πάει για 201, 218 πόσα. Καραγιώζη, εγώ δεν αντέχω άλλο το Μπερμπετζέρ, θα το κάνω ρεζίλ. Πώς θα το κάνεις ρεζίλ? Πού θα το κάνεις ρεζίλ ρε? Καριώζη θα το κάνω ρεζίλι, θα του πω να χορέψουμε, θα του κάνω εγώ 2 σβαρνιές, θα πέσει κάτω και θα κλαίει. Τι θα κλαίει ρε ο Βλάχος ρε, θα κλαίει ρε? Πώς να κλαίει ο Μπαρμπαγιώργος? Αυτός ούτε μωρό δεν έκλαιγε. Τι έκανε δεν έπεφτε? Αυτός όταν έπεφτε, τι το έκανε τώρα? Το σκούπιζε. Δεν έκλαιγε. Όχι, κάνει κερώματα στο κεφάλι του. Πώς το ξέρεις? Έτσι το φαντάζομαι. Άντε από εδώ βρε. Πήγαινε κάπου και σε λίγο θα σου το πω. Πού θα πας? Θα πάω στο νεκροταφείο. Βρε, εκεί είναι μακριά. Μην νόμιζες θα σε φέρουν εσένα. Για να φωνάξω τώρα τον Μπαρμπαγιώργο.
Μπαρμπαλιόργο, γουάι Μανουόλα, μιέλα κάτω. Έλα κάτω, Μπαρμπαλιόργο, τι είναι παιδί, σκούφια. Θες να χορέψουμε αυτόν τον χορό? Τι χώρος είναι αυτός? Ευρωπαϊκός, Μπαρμπαλιόργο. Ευρωπαϊκό. Εκεί που είναι και η Μέρκελ, ναι βλάκο. Άντε φύγε Καριώζη να τον χορέψω. Όπως είπαμε, ναι, στο νεκρογραφείο. Βρε, όχι στο νεκρογραφείο, βρε. Αλλά τι μανιά είσαι να χορέψω τον Μπαρμπαλιόργο ένα χορό? Πάνω κάτω, πιάσε με Μπαρμπαλιόργο, όσο πιάνω! Απαναγιά, βοήθεια, Καριώζη! Βοήθεια! Μανώλα! Τρετελιάστηκα! Στον άνθρωπο τα καραεί! Αχ, Παναγιά μου! Στον άνθρωπο κάτω, ρε! Αχ, Παναγιά μου! Βοήθεια, Καριώζη! Τον άνθρωπο κάτω, ρε! Αχ, Παναγιά μου! Τον άνθρωπο κάτω, ρε! Τον άνθρωπο κάτω, ρε! Τον άνθρωπο! Να μου από πω! Καραγιώση, βοήθεια! Ρε, να! Τον άνθρωπο κάτω, ρε! Τον άνθρωπο κάτω, ρε! Βοήθεια, Καραγιώση! Τον άνθρωπο κάτω, ρε! Τον άνθρωπο κάτω, ρε! Μπουτσούτα, ρε! Κορεύω τώρα σχήμη! Το κάνω στον σκούμπο! Αχ, Παναγία μου, Καραγιώση, βοήθεια! Σταμάτα μανία, ψωροφύτεψα! Τι κάνει και αυτός ο χαζός? Τι κάνει αυτός ο Καραγιώζης και με τράβαγε? Ρε Μπάρμπα, τι το κάνεις το παιδί? Το παιδί το φύτεψα. Τι το φύτεψες? Λιποθύμης. Πότε με λιποθύμης έτσι όπως το έκανες ως Βάρναγες? Σαν γουρούνι. Όχι, γουρούνι δεν ήταν πάντως. Κοίτα ρε, το παίρνεις για γουρούνι, πήγαινε το παίρνεις για γουρούνι. Όχι, δεν μου πες γουρούνι. Το χατσατάρις ήταν ρε βλάχο. Ναι, σκούφιας, ναι. Καραγιώζη, ξέρεις και εσύ από το χορό αυτό? Ναι, γιατί? Να χορέψουμε μαζί στα όπλα, βοήθεια! Όχι, πάνω να χορέψει τη θεία Γεωργούλα, να τη μάθω αυτό, τον γοπαϊκό. Όπα. Και το παπά θα μάθει, άι καλά, θα τους σκοτώσει όλους. Πάνω. Θεία Γεωργούλα, τι είναι για αργά? Έμαθα ένα χορό να το χορέψουμε, ρε μανούλα μου, τώρα τι θα γίνει? Χατζητζάρι, λεωφορείο! Τίποτα. Χατζητζάρι, έτσι και το ελικόπτερο! Τώρα σου πω. Χατζητζάρι, ο Μπαρμπάλας, βοήθεια! Έχετε ρε και όχι. Λοιπόν, τώρα ο καθένας θα πάει στη δουλειά του. Ναι, θα πάει στη δουλειά του. Γεια σου Καραγιώζη, γεια σου Χατζητζάρι. Ρε μανούλα μου, πω. Ποιος είναι αυτός? Έρχεται ο Πασάς με τον ταχύμι. Ρε μανούλα μου. Θες να έγινε κάτι επειδή θα ανοίξω το σχολείο ρε παιδιά? Ρε μανούλα μου. Έλατε κύριε εδώ πέρα. Τι είναι Πασά μου? Αυτός ο Καραγιζόπουλος πρέπει να πάει στη φυλακή. Γιατί Πασά μου? Γιατί έχει ανοίξει ένα σχολείο. Και πρέπει να το βάλει φυλακή. Κανείς δεν πρέπει να μάθει Έλληνας. Γιατί μετά θα μάθουν βρισιές, θα μας βρίζουν. Εμείς δεν μάθαμε τίποτα. Μπράβο μας, γι' αυτό δεν πρέπει να μάθουν ούτε κι αυτοί. Εντάξει. Πρέπει να βρεις το Χατζηγιαβάτη. Έχει να πάω να βρω το Χατζηγιαβάτη.
Σε παρακαλώ. Γεια σου παιδί μου Χατζηγιαβάτη. Γεια σας κύριε Τεχήρ, τι κάνετε? Είστε λέμε καλά? Παιδί μου Χατζηγιαβάτη, ξέρεις κανέναν Καραγιώτη Καραγιουζόπουλο? Ξέρω. Είναι φίλος μου. Α, παιδί μου Χατζηγιαβάτη. Αυτός ο Καραγιώζης Καραγιουζόπουλος έχει ανοίξει ένα σχολείο. Το ξέρω, για να βγάλει λεφτά. Δεν πρέπει να το ανοίξει γιατί θα το βάλουμε φυλακή. Γιατί πρέπει να το βάλουμε φυλακή? Είπε ο Πασάς, αν το ανοίξει θα το βάλουμε φυλακή. Γιατί δεν θέλουμε οι Έλληνες να μάθουν βρισχές και να μας βρίζουν. Γιατί να σας βρίζουμε? Για τα κακά πράγματα που κάνουμε. Τι κάνετε φέτος? Δεν θυμάσαι Χατζηγιαβάτη? Πού να θυμάμαι? Αυτό το φάντασμα του Σαραγίου που είχε έρθει, που ήταν το παιδί του Πασά. Αυτό ήταν κακό πράγμα για τους Τούρκους. Το ξέρω. Αλλά δεν φταίτε εσείς, το παιδί του Πασά φταίει. Γι' αυτό πάνε και μαζί του. Και τι άλλο κάνετε? Μόνο αυτό έχω θυμηθεί Χατζηγιαβάτη, δεν τα θυμάμαι όλα. Αλλά εγώ θυμάμαι κι άλλα που δεν ξέρω τι έγιναν. Αλλά ξέρω κακά πράγματα που κάναμε και κάνατε. Τι κάναμε? Που κάνετε συνέχεια, που συνέχεια πάτε στο Σαράι και σκοτώνετε όλους τους αξιωματικούς και αυτά. Για καλό το κάνουμε εμείς. Και εμείς για καλό πρέπει να κλείσουμε το σχολείο του Καραγιώζη. Εντάξει, πήγε να τον ειδοποιήσεις. Θα έρθει ο Πασάς να του το κλείσει. Εντάξει, γεια σας κύριε Ταχύρ. Γεια σου παιδί μου Χατζηγιαβάτη. Πασά. Είναι Ταχύρ. Ο Χατζηγιαβάτης είπε πως θα του το πει. Πρέπει να πάτε εσείς για να του το κλείσετε. Εντάξει, θα πάω κύριε Ταχύρ. Πήγαινε μέσα. Γεια σας Πασά μου. Γεια σου Ταχύρ. Για να πω τώρα στο Καραγιώζη Καραγιουζόπουλο. Κύριε Καραγιουζόπουλε, μπρος, εγώ αρχή και εγώ φοράω. Τι φοράς? Βρακί? Όλα χτυρί. Έλα έξω να πούμε μια κουβέντα. Δεν χρειάζομαι. Τι έχεις κουβέρτα? Βρε, έβγα έξω. Μη χτύπας πόρτα και μου τη σπάσει να σας σπάσω το κεφάλι βλάκα. Τι σημαίνει βλάκας? Ξέρεις, αν θυμήθηκα τι θα του πω. Έξυπνος. Εντάξει. Φύγε από εδώ ρε βλάκα. Εσύ την ωραία βλάκα. Έβγα έξω Καραγιουζόπουλε. Έβγα και έλα να πούμε κάτι και φεύγεις. Γεια σου. Είπαμε κάτι. Γεια σου. Βρε, έβγα έξω να πούμε 3 λογάκια. Γεια σου, τι κάνεις? Καλά, γεια σου. Δεν σειρά είπαμε αντί για 3. Βρε, άντε, έλα εδώ να πούμε 10 λογάκια. Ο Πασάς πρώτο. Τα μετράς κιόλας, τα μετράω τι να κάνω. Θέλει να σε συλλαμβάνει, να σε συλλάβει. Α, φεύγω από τες, αν για συλλάβαν, αν δεν να με συλλάβατε. Τώρα θα δεις Καραγιουζόπουλε. Ποιος είναι ο Πασάς? Εγώ είμαι, σου είπα ψέματα για να βγεις. Έλα εδώ μισά. Άσε με κάτω κύριε Πατσά. Άσε με κάτω. Θα τραβήξουν τα μουστάκια μας. Έλα μέσα. Μου φύγε από τα χέρια. Για έλατε εδώ κύριε Ταχύρ. Για έλατε εδώ. Τι είναι Πασά μου? Πρέπει να πάμε μαζί να συλλάβουμε το Καραγιώζη. Εντάξει, πάμε. Θα κάνω εγώ που σου μου φούρναρης και θα του φέρω ψωμιά. Και θα πας από έξω από
από αυτό εδώ το σπίτι που νίκησε. Καριζόπουλε, έβγα έξω Καριζόπουλε, είμαι ο φούρναρης, σου φέρα φαγητό για τα παιδιά σου, ιέρε μανούλα μου. Έλα εδώ, με έπιασαν κολλητήρια, ωραία έπιασαν τον Παπάκο. Πάνε τους παιδιά, έλατε εδώ ρε. Παναγία μου, φεύγω. Ρε μανούλα μου, τι έγινε ρε παιδιά. Να, έρχονται και αυτά που και αυτοί οι μαθητές που θα πάνε στο Λύκειο όλους. Ρε μανούλα μου. Συγγνώμη παιδιά για αυτά εδώ που κάνει. Ο Νιόνιος έρχεται ρε παιδιά. Ρε μανούλα μου. Ρε μανούλα μου, πάω έξω για τον Νιόνιο, ηλέκτρια. Ωραία σκύλε, το γαϊδάρο κάνεις. Νιόνιο, τι ήρθες εδώ πέρα. Ωραία, ήρθα να πάω στο Λύκειο, ωραία. Επειδή να έχω περάσει τη τάξη. Γιατί δεν την πέρασες. Ωραία, τότε δεν με αφήναν οι γονείς μου, έχετε Λύκειο. Έχουμε, πώς δεν έχουμε. Πάμε Νιόνιο. Ωραία, είναι δύσκολη τάξη. Ναι, είναι δύσκολη. Ωραία, εγώ την περνάγα για εύκολη, μη φόβασαι, θα τα μάθεις νεράκι. Ρε μανούλα μου, άλλο στο καλό το δάσκαλο. Όποιος γράψει, δεν θα ξαναγράψει. Μέχρι αύριο έχετε περιθώριο. Ρε μανούλα μου. Βαλάχτηρι, τώρα θα δεις η Καριζόπουλε τι θα πάθεις. Θα φέρω το Δερνέβαγα να σε φέρει μέσα. Πού σε Δερνέβαγα? Που για διαταγές θα φέρει. Έλα εδώ παιδί μου. Που τι είναι? Ξέρεις έναν Καραγιώζη Καριζόπουλο που για ώρα να τον σβαρνάω κάθε μέρα. Πήγαινε γρήγορα να το φέρεις στο σαράι να το συλλάβουμε. Που για τάξα φέρει. Να πάω εγώ μέσα να δω τι θα κάνει ο Βελγέτας. Που για εγώ ρε ζώπρια. Πουλιά βγες έξω. Δεν βγαίνω ρε. Πουλιά βγες. Σιγά δεν θα σπάσεις την πόρτα. Γεια σου. Πουλιά έλα εδώ. Βοήθεια παιδιά. Με πιάσει. Μπράβο.
Μπράβο, Βελγιακά. Φουστανάκι με καρό, φουστανάκι με καρό. Και από μέσα το φρό φαίνεται το άφαλο. Παιδί μου, τι είναι ρε μπαμπάκο? Με έχουν φυλακίσει. Τι σε φυλάκισαν ρε? Πήγα να φωνάξεις γρήγορα το θείο του Μπαρμπαγιώργου. Ρε Παναγία μου, πάω να φωνάξεις το Βάιδι. Σιγά με ρε, μόνο μη σε ακούσει. Πού είσαστε, Βάιδι? Ο Ετιέν, παιδί μου. Πήγαινε κάτω σιγά πάνε το πατερούλι. Ο επάνω τους ακούς να τους βαρέσει τους κυράδες. Τους μανέστρο βάρα κάτι να χορέψω. Πάμε. Πάμε. Ой, Мадонна, где? Ой, Μανουέλα μου, σταματήστε ρε! Έχεις θεία Μπαρμπαγιώργο. Όχι παιδί μου, τι ήθελες και μου είπες για τον πατέρα σου? Ήθελα να σου είπα γιατί το βάλουν φυλακή. Εκεί πάνω είναι. Ой, Καραγκιόζ! Ох, Παναγία μου, σεισμός είναι. Ο Μπαρμπαγιώργος θα είναι αυτός. Είναι Μπάρμπα. Ой, σε βάλουν φυλακή. Ακούω ρε Μπάρμπα, μη φωνάζεις. Σαν γαϊδούρ. Ой, θα σε φέρω κάτω ρε. Πήδηξε. Πω ψηλά που είναι. Ω, Παναγία μου, η Μανουάλα. Ψηλά ήτανε. Πάμε μέσα Μπάρμπα. Ο Αλάφκεριν, Βελγιακά, πήγε σλάβησε γρήγορα το Καρατζόπουλο. Ούλα εγώ ακόμα δεν μπορώ. Έλα εδώ Καρατζόπουλε. Πρόλαβε. Τώρα θα δεις τι θα πάθεις. Θα πάρω σπαθί να τον σκοτώσω. Ρε Μανούλα μου, άλλο βλέπω να έρχεται. Ωχ, ποιος είναι αυτός ρε, έχει τεράστια κεφάλα αυτός. Μίλα φορτωμένη κι απάνω η κοπελιά. Της λέγω έλα κάτω, αλλάξουμε δουλειά. Εκείνη κόβει μίλα και με πετρόπολα. Στο ποταμό που πλένεσαι, σαν άγγελος που φαίνεσαι. Σαν άγγελος με το σπαθί, πας να μου πάρεις την ψυχή. Στον Καραγκιόζη, στον κύριο Καραγκιόζη, να πάω να μάθω. Τι όμορφωνε. Έλα εδώ. Να μάθω για το σχολείο, να πάω στο νήπιο. Έχουμε νήπιο, πού το καταλαβείς? Βλέπω, αυτό εδώ το σπιτάκι, αυτό είναι νύχλες, σωστός. Γιατί φθενίζεσαι, τι μου, άρρωστος. Γιατί ήρθες εδώ τώρα να με ασχολήσεις, μου πέρασε,
Έλα μέσα κύριε Μητώντα. Άψο! Πω, πήγε! Άψο! Πω, σκοτώθηκα μόνη με αυτόν εδώ το κεφάλα. Πω, τι τραβήξα μέσα με αυτόν το κεφάλα, δεν χώραγε. Τώρα θα δεις Καραγιζόπουλε, θα βγάλω το σπαθί και θα σε σκοτώσω. Ρε μανούλα μου, άλλος έρχεται. Για να δω, ο Σταύρος έρχεται. Ρε μανούλα μου, αβάντι μανιέστρο να έρθει ο Σταύρος. Αβάντι, όπε. Γεια σου Νόντα. Γεια σου αδελφάκι. Κατούσταλε, κατούσταλε μονάδικα. Κατούσταλε μονάδικα, έγινε φασαρία. Δυο λαχανάδες πιάσανε, που κάνανε την κυρία. Τα σίδερα βρε τα Αμάν αδελφάκι. Ρε Νόντα, είναι αδελφάκι Σταυρό. Ήρθαμε εδώ στο Καραγιοζούα για το σχολείο να σε γράψω. Εγώ θέλω να πάω γυμνάσιο. Μπράβο θα πας. Πού σε ρε? Γεια ρε μανούλα μου Σταύρος. Γεια φτάσει. Παναγία μου. Βρε καλούσουν του Σταύρο. Γεια σου αδελφάκι Καραγιοζούα. Γεια σου αδελφάκι Σταυρούα. Τι βάρεσες ρε? Ρε βάρισα. Ήρθα εδώ να γράψω τον Νόντα για το σχολείο. Έχουμε κανένα γυμνασιάκι? Έχουμε. Σιγά ρε, έχουμε ρε. Πάμε μέσα. Πάμε Νόντα. Πάμε αδελφάκι. Ή κάνεις μαγκές Νόντα, αλλιώς θα σε διώξω. Και θα διώξεις ρε? Θα σε διώξω με τη μία, το πας έτσι ρε. Ρε μανούλα μου. Ρε μανούλα μου, κάτσε να πω μέσα. Τώρα θα δεις Καραγιζόπουλε, θα σε σκοτώσω. Νιαχ. Τον ακούω και γελάω ρε παιδιά. Πώς να μην σκοτώσω αφού δεν έχει σπαθί. Θα βγάλω το σπαθί, όχι. Τώρα θα δεις τι θα πάθεις. Θα σε σκοτώσω. Πρέπει να φωνάξω κάποιο καπετάνιο. Κοπρίτη. Δεν είναι ο καπρίτσι εδώ μπαμπάκο. Πήγε να φωνάξω ένα καπετάνιο παιδί μου. Γεια ρε Παναγία μου, πάω. Τώρα θα δεις τι θα πάθεις. Θα σε σκοτώσω. Περιμένω λίγο να βγει έξω και θα το σκοτώσω. Συγγνώμη γι' αυτό παιδιά. Απλώς έκλεισαν τα φώτα για κάποιο λόγο. Βγήκε το καλώδιο. Ρε μανούλα μου. Βγήκε τώρα. Θα σε σκοτώσω Καραγιζόπουλε. Τώρα σου πω εγώ. Τώρα περίμενε λίγο να μπω μέσα για να σου φέρω κάτι. Περιμένω. Τι είναι παιδί μου? Κύριε τι είχε? Τι είναι παιδί μου? Κατεβείτε κάτω, ο πατέρας μου σε ζητάει. Τι θέλει? Ο Πασάς. Και τι να κάνω εγώ με τον Πασά?
Θέλουμε να το σκοτώσεις. Εντάξει, γιατί θέλει να κλείσει τα σχολεία και τον είχε βάλει φυλακή. Τώρα θα δει τι θα πάθει. Καριόζη, βρε καλό στον αντίοχο, τι κάνει, κύριε, έχω καιρό να σε δω. Σε ξέρω. Ο κολλητήρης με ξέρει, γιατί είμαι ο πατέρας ενός φίλου του. Μπράβο. Ήρθε εδώ πέρα γιατί μου είπε ο μικρός πώς πρέπει να σκοτώσω τον μπασάκι αυτό το κάτω. Εντάξει, πήγε να το σκοτώσει, ρε μανούλα. Για έβγα έξω μπασά. Γεια σας κύριε. Έμαθα από σκηνικά του Καραγιόζη. Α, τώρα θα δεις. Έχετε σπαθεί. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Ωχ, Παναγία. Τον σκότωσα. Το σκότωσες ραδιόχη. Σκότωσα Καραγιόζη. Έπαιρνα εγώ το σπαθί, του ρίξα μία και το σκότωσα. Γεια σου Καραγιόζη. Γεια σου. Συγγνώμη παιδιά γι' αυτό. Πάλι συγγνώμη. Έρε μανούλα μου. Λοιπόν κυρίες μου κύριοι και αγαπητά μου παιδιά, η παρασούλα μας έλαβε τέλος. Θα βάλει μανίσιο μια μουσική απόψη να τον γλεντήσουμε. Έλα Χατζετζάρη να χορέψουμε. Έρχομαι Καραγιόζη. Λοιπόν, κυρίες μου κύριοι και αγαπητά μου παιδιά, εδώ η παραστασούλα μας έλαβε στο τέλος της. Έλα Χατζετζάρη. Έρχομαι Καραγιόζη. Γεια σας και χαρά σας. Ω, Παναγία μου σκοτώθηκα. Γεια σας παιδιά.